Περπατάμε στην πρωτεύουσα της Ισπανίας και βλέπουμε ένα κυβερνητικό κτίριο εδώ μπροστά μας. Όλα τα κτίρια που βλέπουμε μέχρι στιγμής, δηλαδή στα 2 λεπτά που βρισκόμαστε εδώ, είναι εντυπωσιακά. Είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρώπης, μετά το Βερολίνο. Της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μάλλον, γιατί δεν είμαι σίγουρος η κατάταξη πώς είναι σε σχέση με το Λονδίνο. Το Λονδίνο, Ναι, μάλλον ναι. Αλλά είναι όντως η δεύτερη μεγαλύτερη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλάμε για 3,4 εκατομμύρια πληθυσμό μέσα στην πόλη και 7 εκατομμύρια συνολικά η μητροπολιτική περιοχή. Εδώ έχουμε και το Ινστιτούτο Cervantes, άλλο ένα επιπληκτικότατο κτίριο. Πραγματικά παθαίνεις λίγο την πλάκα σου να βρίσκεσαι σε ένα τέτοιο δρόμο, να περπατάς μόνος σου στη μέση και δεξιά και αριστερά, να έχεις τόσο πολλά κτίρια. Λίγο πιο κάτω έχουμε το κτίριο Zurich, εδηφίσιο Zurich. Ποιο, αυτό εδώ? Εκεί μπροστά αριστερά, ναι. Έχουμε λοιπόν πάρα πολλά κτίρια έτσι σημαντικά, επιβλητικά. Θα συνεχίσουμε να περπατάμε κατά μήκος αυτού του δρόμου για να πάμε κάπου να φάμε, γιατί πεινάμε. Φτάσαμε στο σημείο που συνδέονται οι δύο οδοί. Εδώ έχουμε την Calle de Alcalá που περπατούσαμε προηγουμένως, διασχίζαμε προηγουμένως, και δεξιά μας έχουμε την Gran Via. Προς τα εκεί θα κινηθούμε. Είναι η πιο σημαντική ίσως οδός εδώ της πόλης της Μαδρίτης. Μιλάμε για μια οδό γεμάτη καταστήματα, πολύ γνωστά, διεθνή έτσι, αγορά, ας πούμε, τεράστια. Και ταυτόχρονα βλέπουμε και στην ακριβώς εκεί που χωρίζουν οι οδοί και δεξιά θα κινηθούμε προς την Grand Via. Στη γωνία λοιπόν βλέπουμε την Μετρόπολης, το κτίριο Μετρόπολης, που είναι μια εταιρεία ασφάλισης. Να πούμε ότι αυτό χτίστηκε γύρω στο 1910-1911, κάπου εκεί αυτό το κτίριο. Το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό του Μετρόπολης είναι ο θόλος του, ο οποίος είναι καλυμμένος με φύλλα χρυσού και περιβάλλεται από αγάλματα. Έχει άπειρη κίνηση, έχω πάθει την πλάκα μου, πραγματικά είναι όλοι έξω. Έχει και ήλιο βέβαια, το οποίο ευνοεί φυσικά πολύ. Είναι η θερμοκρασία λίγο ενδιάμεση η κατάσταση, θα έλεγα. Όταν καθόμαστε στον ήλιο ζεσθενόμαστε αρκετά, ενώ όταν καθόμαστε στη σκιά έχει ένα αεράκι που σιγά σιγά αρχίζει να λες σαν να κρυώνω κιόλας λίγο. Είναι λίγο ενδιάμεση λοιπόν η θερμοκρασία. Κινόμαστε ξεκάθαρα προς πιο κρύες θερμοκρασίες, προς βαθύ φθινόπωρο και χειμώνα σιγά σιγά. Αφού φεύγουμε σήμερα. Αλλά εμείς φυσικά ναι, δεν θα μείνουμε φυσικά για να βιώσουμε το χειμώνα της Ευρώπης, που είναι κάτι που επιδιώκουμε εδώ και χρόνια. Αποφεύγουμε τους χειμώνες και επιστρέφουμε στη Λατινική Αμερική. Αλλά πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που καταφέραμε να εντάξουμε στο σχέδιό μας την επίσκεψη στη Μαδρίτη, γιατί κοιτούσαμε τα εισιτήρια για την Ασουνσιόν και συνέφερε ένα εισιτήριο, έβγαινε πιο οικονομικό. Και λέμε, ρε εσύ όμως έχει 12 ώρες εκεί αναμονή στη Μαδρίτη μεταβιβίβαση. Μήπως μπορούμε να την αξιοποιήσουμε λοιπόν αυτή τη μεταβιβίβαση για να εξερευνήσουμε μία πρωτεύουσα? Και τώρα λοιπόν αυτό κάνουμε. Βέβαια δεν θα μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε αυτές τις ώρες πλήρως, γιατί θα πρέπει να ξεκινήσουμε νωρίτερα για το αεροδρόμιο για να προλάβουμε να είμαστε εκεί εγκαίρως πριν κλείσει η πύλη κλπ. Με αυτά και με αυτά θα μείνουμε περίπου 6 ώρες στην πόλη της Μαδρίτης. Εγώ ήθελα να πω κάτι άλλο. Έχουμε επισκεφθεί αρκετές χώρες της Λατινικής Αμερικής, όπου παρατηρώ την ίδια αρχιτεκτονική με την Ισπανία, και αυτό είναι λόγω του ότι οι Ισπανοί κατέκτησαν τις χώρες της Λατινικής Αμερικής στις οποίες αναφέρομαι, και βλέπω αρκετά κοινά στοιχεία. Είναι αστείο το ότι πήγαμε πρώτα στις πρώην απικίες της Ισπανίας και μετά στην Ισπανία, και εδώ βλέπουμε σαγιονάρες οι οποίες κοστίζουν 3 ευρώ. Τα κτίρια της Μαδρίτης συνδυάζουν αρμονικά την κλασική αρχιτεκτονική με μοντέρνα στοιχεία. Μόλις μπήκαμε σε ένα κατάστημα με παπούτσια και αθλητικά ρούχα για να ρίξουμε μία ματιά στις τιμές. Εδώ βλέπουμε κάποια ακριβά παπούτσια, αλλά είδαμε και κάποια αρκετά οικονομικά. Αυτά είναι ποδοσφαιρικά παπούτσια. Και εδώ έχουμε κάποια μάρκα ισπανική, να υποθέσω. Ακριβή, αλλά έχουμε και με 26-27 ευρώ. Δηλαδή έχουμε αρκετά οικονομικά παπούτσια και αρκετά ακριβά παπούτσια. Ναι, νομίζω ότι έχουν τη δική τους μάρκα εδώ σε αυτό το κατάστημα, όπου τα παπούτσια βγαίνουν ας πούμε 26, 30 με 40 ευρώ. Και μετά είδαμε Adidas, Nike που πάνε μέχρι τα 100. Είδαμε και κάποια βέβαια πιο οικονομικά μοντέλα. Να εδώ ας πούμε έχει κάποια με 36, βέβαια συγγνώμη, αυτά δεν είναι Adidas. Ναι, είναι τα δικά τους, δεσίμας. Άρα τελικά τα δικά τους είναι τα φτηνά και οι μάρκες πάνε αρκετά πιο πάνω. Βλέπω η Puma ας πούμε είναι η πιο φθηνή που έχω δει ως τώρα, που είναι 45 ευρώ. Εδώ έχουμε κάποια ρούχα με 50 ευρώ, αυτές οι footer που είναι Adidas. Έτσι για να δώσουμε και μια εικόνα από τις τιμές, να καταλάβει λίγο ο κόσμος τι παίζει από έξοδα. Εδώ πιο πίσω έχουμε και κάποια παντελόνια με 11 ευρώ, φούτερ με 23 ευρώ, άλλα παπούτσια με 30 ευρώ. Βλέπουμε δηλαδή σχετικά προσιτές τιμές, δηλαδή εγώ συγκρίνω και με το Λονδίνο που ήμασταν πρόσφατα και εκεί πραγματικά ξεφεύγουν αρκετά οι τιμές. Εδώ για παντελόνια αθλητικά 18 ευρώ και φούτερ με 20 ευρώ. Πάνω στην κεντρική οδό της Grand Via, που θα ήταν το αντίστοιχο της Oxford Street ας πούμε στο Λονδίνο, νομίζω είναι αρκετά καλές τιμές. Και να πούμε και τέλος για τις τσάντες. Εδώ έχει τσάντες με 17 ευρώ, 25 ευρώ,
Αρκετά προσιτές τιμές θα έλεγα. Ως τώρα μου έκανε εντύπωση αυτό, δεν το περίμενα.